Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Το επικαιροποιημένο σχέδιο της κυβέρνησης για την επανεκκίνηση της οικονομίας και του τουρισμού ανακοινώνει στις 6 το απόγευμα ο Πρωθυπουργός, ο οποίος θα απευθυνθεί με τηλεοπτικό μήνυμα προς τους πολίτες. Η κυβέρνηση καταθέτει πακέτο ύψους 24 δισεκατομμυρίων ευρώ για άμεση ενίσχυση της εργασίας, των επιχειρήσεων και του τουρισμού, με ορίζοντα έως το τέλος του έτους. Ενώ υπολογίζεται ότι οι δημοσιονομικές παρεμβάσεις θα είναι 10 δις και θα πέσουν στην πραγματική οικονομία και τις επιχειρήσεις. Μεταξύ άλλων, ο Κυριάκος Μητσοτάκης αναμένεται να ανακοινώσει φοροελαφρύνσεις και στήριξη στις επιχειρήσεις, αλλά και επιδότηση εργασίας έως το τέλος του 2020, ενώ κλειδωμένη θεωρείται η μείωση του ΦΠΑ στην εστίαση από το 24% στο 13%. Τα μέτρα θα εξειδικεύσουν αμέσως μετά οι συναρμόδιοι υπουργοί Οικονομικών Χρήστος Ταϊκούρας, Ανάπτυξης Αδώνης Γεωργιάδης, Εργασίας Γιάννης Βρούτσης και Τουρισμού Χάρης Θεοχάρης. Εν αναμονή των ανακοινώσεων από τον Πρωθυπουργό, το συνολικό κυβερνητικό σχέδιο θα περιλαμβάνει κατά πληροφορίες από έκτακτες μειώσεις φόρων και επιδότηση των ακτοπλοϊκών γραμμών μέχρι και τη στήριξη των εργαζομένων σε ξενοδοχεία και άλλες τουριστικές επιχειρήσεις. Λίγες ώρες πριν από τις ανακοινώσεις του Πρωθυπουργού Κυριάκου Μητσοτάκη για τα μέτρα στον τουρισμό, ο Υπουργός Ανάπτυξης Αδώνης Γεωργιάδης από τη συγνότητα του Open σημείωσε πως ο τουρισμός θα επανέλθει εντός κανονικότητας σταδιακά από την 1η Ιουνίου. Θα είναι όλα αυτά που έχουμε πει κατά καιρούς και η εξειδίκευση των μέτρων για τον τουρισμό, για την εστίαση, για τη ρευστότητα στην οικονομία, για την επανεκκίνηση της οικονομίας. Μετά το όχι της Κομισιόν στην ελληνική πρόταση για υποχρεωτικό τεστ πριν από την άφιξη στην Ελλάδα, το βασικότερο σενάριο προβλέπει πλέον μόνο δειγματοληπτικά τεστ κατά την άφιξη, ανάλογα με το επιδημιολογικό φορτίο κάθε χώρα. We can gradually open up and lift the bands between regions. Now, this can be done under a variety of test regimes or it can be done if two countries are in the same epidemiological level. Or if you like the cycle of dealing with the disease is similar, then this can be done perhaps even without tests, since there is no increase in the risk between the citizens of one country and the other. Με τις διαβουλεύσεις μεταξύ της Ελλάδας και των άλλων ευρωπαϊκών χωρών να βρίσκονται σε εξέλιξη, ένα από τα ισχυρά σενάρια για τα ταξιδιωτικά πρωτόκολλα που θα ισχύσουν για την επανακίνηση του τουρισμού αυτό το καλοκαίρι είναι οι τουρίστες να μην κάνουν το τεστ για τον κορονοϊό πριν έρθουν στη χώρα, αλλά και να μην μπαίνουν σε καθεστώς ολιγοήμερης καραντίνας. Αντιθέτως, τα αεροπορικά πρωτόκολλα προβλέπουν αυστηρούς περιορισμούς για τήρηση αποστάσεων ασφαλείας εντός των χώρων των αεροδρομίων, συνεχείς απολυμάνσεις, υποχρεωτική χρήση μάσκας από τους επιβάτες κατά τη διάρκεια της πτήσης, αλλά και συμπλήρωση ειδικού ερωτηματολογίου για τη δυνατότητα αποτελεσματικής εχνηλάτησης. Σύμφωνα με πληροφορίες, μπουφές θα υπάρχει, αλλά με αποστάσεις ανάμεσα στους πελάτες, ενώ το σερβίρισμα θα γίνεται και σε άλλους χώρους εκτός του εστιατορίου. Δεν θα υπάρξει περιορισμός στην πληρότητα των ξενοδοχείων, ενώ θα ισχύσει περιορισμός στον αριθμό όσων βρίσκονται ταυτόχρονα στην πισίνα. Κάθε ξενοδοχείο θα έχει γιατρό και σε κάθε περιοχή θα υπάρχει κατάλημα καραντίνας για πιθανά κρούσματα. Ο πρόεδρος του Ξενοδοχειακού Επιμελητηρίου Ελλάδος Αλέξανδρος Βασιλικός, μιλώντας το βράδυ στην Νίκη Λιμπεράκη και την εκπομπή Info 19, ζήτησε τα μέτρα να μην είναι ούτε χαλαρά, αλλά ούτε υπερβολικά αυστηρά. Να αποφύγουμε τα άκρα. Το πλαίσιο των συζητήσεων που γίνανε μέχρι τώρα ήταν σε αυτό το κλίμα. Θεωρώ ότι δεν κινδυνεύουμε ούτε από το ένα άκρο ούτε από το άλλο. Σκληρή απάντηση στην προκλητική ανακοίνωση του τουρκικού Υπουργείου Εξωτερικών δίνει η Αθήνα, καλώντας την Άγκυρα να συμβιβαστεί με την ιστορία της, ώστε να μην επαναληφθούν ξανά γεγονότα όπως η γενοκτονία των ποντίων. Το Ελληνικό Υπουργείο Εξωτερικών, σαν ανακοίνωσή του, σημειώνει μεταξύ άλλων πως η ιστορική αλήθεια, η αυτοκριτική και η εγκατάλειψη του αναθεωρητισμού αποτελούν προϋποθέσεις για τον καλόπιστο διάλογο και την καταπολέμηση των ακροτήτων του εθνικισμού για τη συμφιλίωση των λαών και των κρατών και την ειρηνική συμπόρευσή τους. Για την Ευρώπη, η επιστροφή στην κανονικότητα δεν έρχεται ομαλά. Στη Βαρκελόνη, πλήθος διαδηλωτών βγήκαν στους δρόμους για να διαμαρτυρηθούν για τη διαχείριση της πανδημίας, ενώ στη Βρετανία έντονες αντιδράσεις έχει προκαλέσει το κυβερνητικό σχέδιο για άνοιγμα των σχολείων την 1η Ιουνίου. Στη Γαλλία, πάντως, η επιστροφή στα θρανία οδήγησε ήδη σε νέα κρούσματα. Το πλήγμα στη βρετανική οικονομία από την καραντίνα που επιβλήθηκε στις 23 Μαρτίου είναι μεγάλο. Τον Απρίλιο, πάνω από 2 εκατομμύρια πολίτες έκαναν αίτηση για το επίδομα ανεργίας. Ο Υπουργός Οικονομικών της χώρας προειδοποιεί ότι η ανάκαμψη της οικονομίας δεν θα έρθει άμεσα. Το lockdown is having a very significant impact on our economy. We are likely to face
a severe recession, the likes of which we haven't seen. Την ίδια ώρα, έντονη ανησυχία επικρατεί για το σχέδιο της κυβέρνησης Τζόνσον για το άνοιγμα των σχολείων την 1η Ιουνίου. Σύμφωνα με ρεπορτάζ του Guardian, 18 συμβούλια μεγάλων πόλεων διαφωνούν με ένα τόσο γρήγορο άνοιγμα, καθώς ενέχει μεγάλο κίνδυνο εξάπλωσης του κορονοϊού. Μάλιστα, πάνω από 1.500 σχολεία έχουν αποφασίσει να αγνοήσουν τις κυβερνητικές εντολές και να μείνουν κλειστά. How on earth do we get 30 children in a classroom and make them socially distance? You can't do it. Στη Γαλλία, όπου τα σχολεία άνοιξαν πριν από μία εβδομάδα, με περισσότερα από 1 εκατομμύριο παιδιά να επιστρέφουν στις τάξεις, καταγράφηκαν 70 νέα κρούσματα κορονοϊού. Μία επίφοβη εξέλιξη, την ώρα που η χώρα αναθεωρεί τον αριθμό των θανάτων της προς τα κάτω. Στη Βαρκελόνη, από την άλλη, η ομάδα διαδηλωτών βγήκε στους δρόμους για να διαμαρτυρηθεί ενάντια στη διαχείριση της πανδημίας από την ισπανική κυβέρνηση. Η αστυνομία προέβησε τουλάχιστον μία σύλληψη. Εν τω μεταξύ, η Ρώμη άνοιξε μερικά από τα σπουδαιότερα μουσεία της μετά από 3 μήνες. Appena ho letto la notizia che avrebbero riaperto con la prenotazione, ho subito pensato a prenotare avendo la giornata libera. Ed eccomi qua. Τα μουσεία ανοίγουν σιγά σιγά και στο Βέλγιο. Ο κόσμος όμως μάλλον πως δεν βιάζεται και τόσο να τα επισκεφτεί. Και στο σημείο αυτό το δελτίο μας ολοκληρώθηκε. Στις 6 θα παρακολουθήσουμε το τηλεοπτικό μήνυμα του Πρωθυπουργού, ο οποίος θα ανακοινώσει το σχέδιο της κυβέρνησης για την επανεκκίνηση της οικονομίας και του τουρισμού. Καλό απόγευμα σε όλους.